Καλημέρα. Σήμερα ήρθαμε από τη δουλειά και καλημέρα, ευτυχισμένη μέρα του πατέρα. Είναι η μέρα του πατέρα και ήρθα σπίτι το πρωί. Η κόρη μου μου έβαλε τριαντάφυλλα και εδώ τριαντάφυλλα παντού. Και μέσα στο γάμμα το Κιβώτιο οι δύο μου κόρες βασικά και η Λουίτσα μαζί και έγραψε μου το αυτό: σε αγαπώ μπαμπά, είσαι ο καλύτερος παπάς. Και βάλε και την Ομόνια. Ομόνια. Και I love you daddy, you are the best dad. Αυτό τα πω εδώ, βάλω στα πω εδώ. Κύριε λες. Και τώρα μου είναι νεοφύτα. Μπαμπά, σε αγαπώ πολύ. Νεοφύτα μπαμπάς. Έτω. Happy Father's Day. Happy Father's Day. Ευχαριστώ που μας έκανες χαρούμενοι. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Εσύ με έκανες χαρούμενοι. Τίποτα άλλο. Άμα έρχεσαι τούτο, ξιάνεις και τις δυσκολίες, ξιάνεις και ξιάνεις τα όλα. Happy Father's Day. Ξιάνεις τα ό,τι έχεις και περνάς και προχωράς. Και εγώ σας αγαπώ πολύ. Και η Λουίζα μου πραγματικά ήταν εντάξει. Θα μου έγραφε και η Λουίζα μου. Λοιπόν, σήμερα είναι η μέρα του πατέρα. Happy Father's Day. Αυτά που σου κάνουν οι κόρες σου είναι όλα τα άλλα. Ό,τι και αν έχεις τα ξεχνάς όλα. Και αν πεις βάρδια τη νύχτα ως το πρωί. Ευτυχισμένη μέρα του πατέρα. Σας ευχαριστώ, σας αγαπώ πολύ. Και ο Αλέξανδρος μου και η Άντρια μου και η Λουίζα μου και Φλωρεντία Νεοφύτα. Με τα παιδιά στις Φιλιππίνες. Είμαι ο πατέρας τους. Happy Father's Day. Καλή σας μέρα. Και βλέπετε εδώ μου κάνει ντοματούλες. Ναι, τις ντοματούλες και τα αγκουράκια μου. Σήμερα να κόψω να κάνουμε σαλάτα. Και βγάλε κι άλλα. Εδώ το βαζανάκι μας και εδώ είναι οι κολοτσάμες. Για να καταλάβετε ότι και αυτή νομίζω ότι είναι η πεπονιά, αλλά στο τέλος είναι και αυτή κολοτσά. Δεν πειράζει. Και εδώ αυτούς της κολοτσάς. Ποιος θέλει να κάνει κολοκούθηκια. Όχι κολοκούθηκια. Καλημέρα.